Αριστείλα, καλώς ήρθες. Καλώς σε βρίσκω. Από πού είσαι? Είμαι από τα Γιάννενα, γέννημα Θρέμα, Υπηρώτισσα. Εκεί μένεις τώρα? Όχι, είμαι στην Κυπαρισία φέτος, γιατί είμαι δασκάλα, οπότε ανά σχολική χρονιά μετακινούμε και υπηρετώ σε όποιο σχολείο υπάρχει ανάγκη. Μεγάλωσες στα Γιάννενα? Γεννήθηκα, μεγάλωσα στα Γιάννενα, έφυγα από εκεί για σπουδές και κάποια στιγμή αποφάσισα να ξαναγυρίσω, αλλά ξαναέφυγα, χωρίς προοπτική να ξαναγυρίσω. Πόσο χρονών είσαι τώρα? Είμαι στα 35. Έχεις αδέρφια? Έχω μια αδερφή μικρότερη, 2 χρόνια μικρότερη. Πες μου λίγο για τη μητέρα σου και για τη σχέση που είχατε μεγαλώνοντας, λίγο για τα παιδικά σου χρόνια. Περιέγραψε μου λίγο όλη εκείνη την περίοδο. Η μητέρα μου ήταν ένας πολύ, και λέω ήταν γιατί την χάσαμε πριν 2 χρόνια, ήταν ένας πολύ ξεχωριστός άνθρωπος, ιδιαίτερα φροντιστική μαζί μας, πολύ δοτική, την θυμάμαι έτσι με πολύ αγάπη, να διαβάζει πολλές ώρες, από εκεί πήρα και εγώ έτσι την αγάπη μου και την κλίση μου προς το διάβασμα. Λάτρευε τα ταξίδια, αλλά ταυτοχρόνως ήταν και ένας πολύ ανυπόμονος και νευρικός άνθρωπος. Πράγμα το οποίο εμένα μου δημιουργούσε αναδιαστήματα σύγχυση, γιατί αναρωτιόμουν πώς μπορεί να φροντίζει εμάς, να φροντίζει και τους ασθενείς στο νοσοκομείο καθότι νοσηλεύτρια και ταυτοχρόνως μέσα στην ημέρα να βγάζει εντάσεις, να βγάζει πίεση, να βγάζει νεύρα, να βγάζει ανυπομονησία. Αν μπορώ έτσι κάπου να τη σχεδιαγραφήσω, αυτό θα ήταν η μητέρα μου. Ένας φροντιστικός, ανυπόμονος άνθρωπος. Η σχέση σου με τη μητέρα σου ήταν καλή? Ήτανε καλή, απλώς μέσα μου είναι καθαρό μόνο το κομμάτι της σχέσης μητέρας-παιδιού. Θέλω να πω, όταν έφυγα για σπουδές και αρρώστησε στα πρώτα φοιτητικά μου χρόνια η μητέρα μου με Alzheimer, εγώ δεν είχα την ευκαιρία να σχετιστώ μαζί της στο πλαίσιο του μητέρα-κόρη. Οπότε δεν είχα την ευκαιρία να την γνωρίσω ως γυναίκα προς γυναίκα. Έχω αυτό πολύ το εξειδανικευμένο που έχουν σχεδόν όλα τα παιδιά για τους γονείς τους και για τη μητέρα τους. Και δυστυχώς στο πλαίσιο της ασθένειας ξανασυστηθήκαμε με άλλους όρους και σε ένα πολύ πολύ διαφορετικό πλαίσιο. Οπότε δεν έχω να σου πω κάτι για το κομμάτι της ενήλικης ζωής μου σε σχέση με τη μητέρα μου. Μάλλον το ότι αντιστράφηκαν από ένα σημείο και μετά οι ρόλοι. Αυτό. Πόσο χρονών ήσουν όταν η μητέρα σου έτσι άρχισε να εμφανίζει σημάδια? Τα 55-56 της, δηλαδή σχεδόν αμέσως αφότου βγήκε στη σύνταξη. Εσύ πόσο χρονών ήσουν τότε? Εγώ ήμουνα τίποτα, 19-20, εκεί ας πούμε. Και δεν το θεωρώ άσχετο το κομμάτι του ότι βγήκε στη συνταξιοδότηση και σχεδόν αμέσως στο χρόνο επάνω, αφήνοντας όλες τις ευθύνες και όλο το multitasking που απαιτούσε η δουλειά της, κατέπεσε νοητικά, σταμάτησε να διαβάζει και άρχισε να έχει τα πρώτα σημάδια εμφάνισης της ασθένειας. Ποια ήταν αυτά τα πρώτα σημάδια που παρατηρήσατε έντονα στην αρχή, που σας έκαναν να πείτε ότι κάτι δεν πάει καλά? Στα τραπέζια θυμάμαι συνεχώς να φέρνει θέματα τα οποία είχαν ήδη συζητηθεί, να ρωτάει συνεχώς τα ίδια πράγματα και να αποκτάει πολύ μικρές αιμονές με καθημερινά πράγματα της ζωής ή να χάνει μικροαντικείμενα. Δηλαδή ξεχνούσε που άφηνε τα κλειδιά της, που άφηνε τα τσιγάρα της, που έσβηνε τα τσιγάρα της. Οπότε όλα αυτά κάπως συνθέτανε μια εικόνα ότι μάλλον κάτι δεν πηγαίνει καλά με τη μαμά. Ως εκεί όμως τότε. Δεν έφτανε το μυαλό μας ότι μπορεί να είναι κάποιο πρόωρο Alzheimer. Και τελικά αυτό που σας έκανε να επισκεφτείτε έναν νευρολόγο, φαντάζομαι, στην αρχή. Έναν νευρολόγο στην αρχή, ναι. Ποιο ήταν αυτό που σας έκανε έτσι να πείτε ότι πρέπει να πάμε κάπου να δούμε τι γίνεται? Νομίζω ότι δυσκόλεψε πάρα πολύ η καθημερινή επικοινωνία στο σπίτι με τον πατέρα μου και κάπως εκείνος την ανάγκασε να προσφύγουν σε έναν νευρολόγο λίγο έως πολύ εκβιαστικά. Ή πάμε ή κάτι άλλο πρέπει να κάνουμε, γιατί αρχίζουμε να χάνουμε ο ένας τον άλλον. Δηλαδή, τουλάχιστον να ξέρουμε τι είναι αυτό που έχουμε μπροστά μας να αντιμετωπίσουμε, να διαχειριστούμε. Δεν ξέρω ποιο ρήμα είναι το σωστό σε αυτές τις περιπτώσεις, αν αντιμετωπίζετε ή διαχειρίζετε. Μάλλον να διαχειριστούμε, θα σου έλεγα. Είχε πολλά χρόνια άρνηση η μητέρα μου και αυτό δημιουργούσε προστριβές. Εγώ, ας πούμε, θυμάμαι πολύ καθαρά να έχω μια πολύ μεγάλη δυσκολία να αποδεσμεύσω την ασθένεια από το πρόσωπο, από τη μητέρα μου.
Με αποτέλεσμα κάθε φορά που μου έλεγε κάτι, η δική μου αντίδραση να είναι «Μα τώρα δεν το είπαμε, γιατί μου το ξαναλες, γιατί με κουράζεις και κουράζεσαι κι εσύ» ή «Μα πριν λίγο μου το ρώτησες αυτό, πάλι τα ίδια θα λέμε». Οπότε αυτό δημιουργούσε λίγο μια κατάσταση άμυνας από εκείνη. Εγώ γινόμουν όλο και πιο επικριτική απέναντί της, με αποτέλεσμα να της μεταφέρω έναν εκνευρισμό, τον οποίο φυσικά επέστρεφε τον εκνευρισμό αυτό πίσω σε μένα και είχαμε σοβαρά προβλήματα επικοινωνίας και διαρραγής στις σχέσεις μας. Τις όποιες σχέσεις είχαμε τότε. Ενδόμηχα δεν ήθελες ουσιαστικά να παραδειχθείς ότι κάτι πάει λάθος και... Ναι. Είχα πολύ μεγάλη άρνηση και αυτό κούμπονε στη δική της άρνηση να πάμε να το δούμε με έναν ειδικό υγείας, με έναν νευρολόγο, με έναν ψυχίατρο, νευρολόγο ουσιαστικά σκεφτόμασταν τότε. Κούμπον όμως στη δική της άρνηση, στη δική της αντίσταση, να το δει καθαρά. Και τελικά η πρώτη επίσκεψη στον νευρολόγο πώς ήταν? Δεν ξέρω, δεν ήμουν εγώ εκεί. Πήγε ο πατέρας μου. Φαντάζομαι ότι ήταν αμήχανη. Της έκανε κάποια τεστ και της είπε ότι ναι, μάλλον είναι αρχή άνοιας. Βέβαια, να σου πω, κάποια στιγμή οι γιατροί ζητήσανε μια μαγνητική εγκεφάλου και μας λένε αν έχετε μία παλιότερη, φέρτε την να τη δούμε, να έχουμε μια συγκριτική ματιά. Εμείς είπαμε δεν έχουμε. Δεν υπάρχει, δηλαδή όσο τη φροντίζαμε και δεν μας ζητήθηκε ποτέ, δεν έχουμε κάτι να προσκομίσουμε. Παρ' όλα αυτά, επειδή ήμουν σίγουρη ότι η μητέρα μου είχε επίγνωση της κατάστασής της, έψαχνα το βιβλιάριο, ξέρεις, εκείνο το παλιό βιβλιάριο που όλα τα γράφαμε, και είχε μια παραπομπή σε μαγνητική από τον παθολόγο μας. Φεύγω αυτή τη στιγμή, πάω στον παθολόγο, του λέω «Κύριε Κοσμά, θυμάστε, έχει αυτή την ημερομηνία τότε». Θυμάμαι, ήταν τα πρώτα μου φοιτητικά χρόνια. Έχει αυτή την ημερομηνία. Θυμάστε τότε γιατί ήρθε η μαμά σε εσάς και την παραπέμψα της μαγνητική εγκεφάλου? Και μου λέει «Βεβαίως, παιδί μου, γιατί ήρθε και μου είπε, ξέρεις κάτι Κοσμά, ξεχνάω και θέλω να το δούμε». Οπότε εκείνη είχε επίγνωση, αλλά ποτέ δεν το επικοινώνησε και αυτή η μαγνητική δεν βρέθηκε και ποτέ. Έγινε, γιατί υπήρχε εκτέλεση του παραπεμπτικού, αλλά δεν βρέθηκε ποτέ πουθενά αυτή η μαγνητική, δεν ξέρω τι την έκανε. Οπότε εκείνη η πρώτη λοιπόν επίσκεψη στον νευρολόγο δεν ξέρω πόσο καλά ή λιγότερο καλά πήγε. Σίγουρα ήταν πολύ αμήχανη και για τους δύο, γιατί πας να ουσιαστικά σου επιβεβαιώσουν κάτι το οποίο φοβάσαι ότι ισχύει, φοβάσαι ότι υπάρχει. Πολλές φορές είναι ένα σοκ αυτή η πρώτη επίσκεψη, γιατί οι νευρολόγοι ξέρουν τα κουμπιά να πατήσουν που επιδεικνύει το πρόβλημα, που εμείς ουσιαστικά, επειδή είναι και η μητέρα μας, είναι ο πατέρας μας, δεν θέλουμε πολύ να το καταλάβουμε. Έκαναν τέτοια τεστ και είχε κάποια αποτελέσματα? Ναι, σε ένα δεύτερο ραντεβού που ήμουνα και εγώ εκεί, γιατί ζήτησε ο νευρολόγος να προσκομίσουμε και εμείς τη δική μας άποψη για το πώς βλέπουμε τη μαμά και σε σχέση με τον μπαμπά. Της έκανε κάποια τεστ όπου της ζητούσε να του αναφέρει σε ποιον όροφο είμαστε. Δυσκολεύτηκε πάρα πολύ. Της ζήτησε να του πει ποια μέρα έχουμε σήμερα. Δυσκολεύτηκε επίσης πολύ. Που δεν ήταν αρκετά προχωρημένη τότε η ασθένειά της. Δηλαδή, τυπικά, φαινομενικά ήταν ένας πολύ λειτουργικός άνθρωπος. Δηλαδή, μαγείρευε, πήγαινε στο σούπερ μάρκετ της, μαγείρευε βέβαια τώρα που το θυμάμαι με τη βοήθεια συνταγών. Δηλαδή, την έβλεπες ότι και στις δοσολογίες, αλλά ακόμα και στη διαδοχή των βημάτων, ήθελε μια καθοδήγηση από τη συνταγή. Εντάξει, τουλάχιστον δεν είχε χάσει την αναγνωστική της δεξιότητα. Αλλά τύπης ήταν ένας πολύ λειτουργικός άνθρωπος. Οπότε, κάνοντάς της αυτά τα τεστ ο νευρολόγος ή της ζήτησε να κατέβει 7-7 από το 100, εγώ συνειδητοποίησα ότι εκείνη την ώρα κάτι πραγματικά δεν πηγαίνει καλά με τη μητέρα μου. Γιατί ήταν πολύ. Έφερνε μεγάλη αντίσταση στην εικόνα που είχα εγώ για εκείνη σε επίπεδο καθημερινότητας. Εκεί εγώ έπαθα το πρώτο σοκ, ας πούμε. Και συνειδητοποίησα ότι, ωραία, είναι σοβαρά μάλλον τα πράγματα, είναι πιο σοβαρά μάλλον από αυτό που πιστεύεις, πρέπει να το δείτε. Και να το δει και εκείνη, δηλαδή να τη βοηθήσετε εκείνη πρώτα και πριν από όλους να αποδεχτεί αυτό που της συμβαίνει. Γιατί η αντίστασή της και η άρνησή της νομίζω πηγάζει από το επάγγελμά της. Νοσηλεύτρια η μητέρα μου, έτσι. Οπότε ήξερε λίγο τι θα πει ανιακός ασθενής με Αλτσχάιμερ. Και όχι τόσο στο πώς εξελίσσεται η ασθένεια, αλλά στο πώς αυτό επηρεάζει και αλλάζει τις ισορροπίες μέσα στην οικογένεια. Και αυτή ήταν και η μεγάλη της ανησυχία. Δηλαδή θυμάμαι να έχει χάσει το λόγο της
Να κλαίει, να αναρωτιέται γιατί σε μένα, γιατί σας το έχω κάνει αυτό. Μπορεί να είχε ξεχάσει τα πάντα, να μην ήξερε το όνομά της, να μην μπορούσε να επικοινωνήσει τίποτε άλλο, αλλά αυτό κάπως αυτοματικά, σαν γλωσσική δομή, σαν κασέτα ερχότανε. Γιατί σε μένα, γιατί σας το έχω κάνει εγώ αυτό. Ναι, λόγω του επαγγέλματός της είχε παραδείγματα, ναι. Ήξερε τι γίνεται, ήξερε τι θα έρθει. Ήξερε τι σημαίνει όλο αυτό, τι συνεπάγεται όλο αυτό. Και όχι για την ίδια. Δεν νομίζω ότι είχε φόβο για την ίδια. Νομίζω επειδή ήταν αυτός ο φροντιστικός άνθρωπος που νοιαζόταν πολύ για εμάς, νοιαζόταν για το πώς εμείς θα κολυμπήσουμε μέσα σε όλον αυτόν τον ωκεανό που μας έβαζε. Και μετά, όταν συνειδητοποίησατε ότι υπήρχε ένα πρόβλημα, πώς αντιμετωπίσατε την κατάσταση αυτή, έτσι, στα αρχικά της στάδια? Πρακτικά με φαρμακευτική αγωγή, οπότε εκεί λίγο αναπτερώθηκε και το ηθικό της, το οποίο νομίζω συμπαραστήρει λίγο και το νοητικό επίπεδο και τις λειτουργίες ενός ανθρώπου. Μπορεί να είναι και σε ένα επίπεδο πλασίμπο, δεν ξέρω. Αλλά πρακτικά λοιπόν μπήκανε σε αγωγή και στα καθημερινά προσπαθούσαμε να είμαστε λίγο πιο υποχωρητικοί απέναντί της, λιγότερο επικριτικοί και συνεχώς να της υπενθυμίζουμε πράγματα πριν ακόμη εκείνη αναγκαστεί να τα ζητήσει και να τα ρωτήσει. Μπαίναμε εμείς δηλαδή σε ένα στάδιο πρόληψης. Η επιδείνωση της κατάστασης έγινε σταδιακά με τη μητέρα σου ή είχε κάποιο περίοδο που έπεσε απότομα? Επειδή η διάγνωση ήρθε γύρω στα 55-56 και τράβηξε μέχρι τα 67 της, ήταν πολύ ομαλή η πορεία και η εξέλιξη. Εκεί που έκανε μια πολύ μεγάλη βύθιση ήταν όταν ήρθε και ο καρκίνος. Περίπου 3-4 χρόνια πριν πεθάνει. Και νομίζω ότι σε αυτό έπαιξε πολύ μεγάλο ρόλο και το κομμάτι των χημειοθεραπείων, οι οποίες την αποσταθεροποίησαν, είμαι σίγουρη, πάρα πολύ. Δηλαδή, εδώ βλέπεις ένας τυπικός άνθρωπος, ο οποίος μπαίνει σε διαδικασία σχήματος και χημειοθεραπείων, πόσο σε επίπεδο ορμονικό και ψυχολογίας και χημείας του εγκεφάλου διαταράσσεται και έχει μεταπτώσει την ψυχολογία του. Η μητέρα μου, η οποία ήταν ήδη πολύ επιβαρημένη ψυχολογικά, ήρθε αυτό και την τσάκισε. Εκεί νομίζω ότι ήρθε για μας η μεγάλη βύθιση και για εκείνη. Αυτό ήταν προς το τέλος, έτσι, αυτό ήταν στο τέλος. Αυτό γύρω στα 64-63. Μέχρι εκεί πήγαινε πολύ πολύ στρωτά και ομαλά. Κλιμακούμενα και επιδεινούμενα, αλλά στρωτά. Στα πρώτα χρόνια, αυτό που πήγαινε προς τα κάτω, η επιδείνωση, ποια ήταν τα σημάδια που έβλεπες να επιβαρύνουν την κατάσταση, δηλαδή? Άρχισε να αποτραβιέται από την κοινωνική ζωή. Δεν είχε μεγάλη άρνηση στο να βγει σε οικογενειακά τραπέζια, νιώθε άσχημα. Παρόλο που όλοι γνωρίζανε τι συμβαίνει, οπότε κανείς δεν την έφερνε σε δύσκολη αμήχανη θέση. Δεν ήθελε με τίποτα να το συζητάμε. Δηλαδή, ζούσε με μια ψευδαίσθηση ότι κανείς δεν ξέρει γύρω της τίποτα. Και άρχισε σιγά-σιγά, πέρα από το να αποτραβιέται από το κοινωνικό κομμάτι, να μην θέλει και σε επίπεδο καθημερινότητας πολλά πράγματα. Δηλαδή, της αρχούσε να τρώει και να βλέπει τηλεόραση. Δηλαδή, έπαψε να πηγαίνει σούπερ μάρκετ, έπαψε να θέλει να βγαίνει για περπάτημα. Όταν την έπαιρνα τηλέφωνο, θυμάμαι τα έχω αυτά ακόμα τα χαρτάκια. Και κάτι της έλεγα, εγώ ήμουν φοιτήτρια τότε. Και θυμάμαι να τα γράφει σε post-it. Πήρε η Αριστούλα σήμερα τηλέφωνο στις 11 και 4 και μου είπε αυτό για να θυμηθεί να το πει στον μπαμπά, ας πούμε. Ή μου είπε αυτό, ή να θυμηθώ να κλείσω τα γεμιστά στις 12 και 45, ας πούμε. Όλα αυτά τα post-it τα έχω. Οπότε άρχισε να χάνει τέτοιου είδους δεξιότητες, λειτουργικά καθημερινά. Δεν έχασε το κομμάτι της αυτοφροντίδας και της περιποίησης του εαυτού της, δηλαδή μπάνιο και τουαλέτα, παρά μόνο όταν μπήκαμε στον καρκίνο, θέλω να πω. Και έχασε και την κρίση της, το λόγο και την κρίση της κάποια στιγμή. Δηλαδή, κεντούσε, η μητέρα μου κεντούσε ως φοιτήτρια και έχω ένα πολύ μεγάλο κέντημα, μια κοπέλα με χρυσάνθεμα. Και της λέω, έλα να μου γράψεις το όνομά σου από κάτω, να το υπογράψεις, για να το έχω, να θυμάμαι ότι είναι από εσένα. Και εγώ είχα μείνει στο ότι γράφει post-it, οπότε κάπως τη γραφή την έχει. Και της δίνω το στυλό και δεν ήξερε όχι πώς να γράψει, πώς να το πιάσει. Δηλαδή, εγώ έλειπα 6 μήνες από το σπίτι. Δεν είχα καταλάβει ότι είχε χάσει ακόμα και αυτή τη δεξιότητα. Και θυμάμαι να της πιάνω το χέρι, όπως πιάνουμε στα πιτσιρικάκια στην πρώτη, και να της λέω, πάμε μαζί, έτσι.
από πάνω της αγκάλιασα, ας πούμε, το χέρι με μια τρυποδική κλαβή και προσπαθούσαμε να γράψουμε το Ερμιόνι αργά, αλλά ταυτοχρόνως είχε μια τόσο σφιχτή χειρονομία. Είχε σχεδόν αγκυλωθεί το χέρι της. Δεν ακολουθούσε αυτή την απαλότητα της ροής, αυτή την κίνηση του καρπού, το ομαλό, ας πούμε. Και αυτό ήταν ένα επίσης σοκ για εμένα. Γενικά, τώρα που λες για σοκ, πώς αντιμετώπισες όλη αυτή την κατάσταση μέσα σου συναισθηματικά? Εντάξει, εκτός από το πρακτικό κομμάτι, συναισθηματικά πώς το εξέλαβες, πώς το αντιμετώπισες μέσα σου? Συναισθηματικά κάπως λίγο τα έβαζα όλα κάτω από το χαλί εγώ. Γιατί ένιωθα ότι δεν με παίρνει να καταρρεύσω τώρα. Κάπως εγώ στο πλαίσιο της δικής μου οικογένειας είμαι το άλογο γκανιάν, που για όλα τα μπορεί και σε όλα μπορεί να ανταποκριθεί για κάποιο λόγο. Οπότε ένιωθα ότι αν δεν κρατήσω εγώ, κάπως θα παρασυρθούν και όλοι οι υπόλοιποι γύρω από εμένα. Φυσικά, όλη αυτή την πορεία τη βίωσα σαν ένα διαρκές πένθος. Και μάλιστα πρόσφατα είδα μια ταινία, το Supernova, και συζητούσα με ένα πολύ γλυκό και τρυφερό κορίτσι αυτή την ταινία και λέγαμε πόσο η φράση που λέει ο ένας ηθοποιός στον άλλον, ότι δεν χρειάζεται να πενθούμε τους ανθρώπους όσο είναι ζωντανοί, θα πρέπει, ας πούμε, να τους γιορτάζουμε, πόσο λοιπόν αυτή η φράση κρύβει μέσα της πολύ μεγάλη αλήθεια. Αλλά δεν ισχύει, νομίζω, σε ασθενείς που βιώνουν νευροεκφυλιστικού τύπου ασθένειες. Δεν είναι εύκολο, είναι αδύνατο για όλους εμάς γύρω από αυτούς τους ανθρώπους να μην θρηνήσουμε και να μην πενθήσουμε έναν άνθρωπο ο οποίος χάνει στοιχεία της ταυτότητάς του, δομικά, πυρηνικά στοιχεία του εαυτού του, ας πούμε. Οπότε λοιπόν εγώ τα έβαζα όλα αυτά κάτω από το χαλί, με αποτέλεσμα και με αφορμή έναν χωρισμό που βίωσα μετά και το θάνατο της μητέρας μου, εκεί να καταρρεύσω και να δουλέψω αυτό το ανεπεξέργαστο πένθος. Κακώς, θέλω να πω, αν κάτι έχω να πω σε ανθρώπους που πραγματικά βιώνουν αντίστοιχες καταστάσεις, είναι πριν απ' όλα, πέρα και έξω απ' όλα, ζητήστε βοήθεια από ανθρώπους ψυχικής υγείας. Δηλαδή είναι ζήτημα ψυχικής ανθεκτικότητας. Και για τον άνθρωπο με τον οποίο σχετίζεσαι σε επίπεδο φροντιστικό, αλλά και για τον εαυτό σου μετά την καταιγίδα. Στην Αμερική αυτό που λέγαμε και πριν είναι μια κατάσταση που τη λένε long goodbye. Ναι, long goodbye, αυτό είναι μεγάλη αλήθεια. Γιατί και κρατάει αρκετά αυτή η ασθένεια, από λίγα χρόνια έως πολλά. Αναλόγως η δική σου μητέρα ήταν σε μικρή ηλικία, οπότε γι' αυτό νομίζω ότι κράτησε και αρκετά χρόνια. Κράτησε 10 χρόνια, ναι. Οπότε βλέπεις έναν άνθρωπο να φεύγει σιγά-σιγά και το παίρνεις απόφαση ότι τον χαιρετάς, γιατί στο τέλος, από την αρχή μέχρι το τέλος της ασθένειας, είναι ένας τελείως διαφορετικός άνθρωπος. Ναι. Μπορεί να έχει κρατήσει κάποια βασικά στοιχεία της προσωπικότητάς του, αλλά δεν έχουν να κάνουν καθόλου με το κομμάτι της λογικής. Έχουν να κάνει με το συναίσθημα. Χαρακτηριστικό παράδειγμα. Κάποια στιγμή, προχωρημένη η ασθένεια της μητέρας μου, είχε χάσει το λόγο της. Είδε την αδερφή μου να κλαίει για ένα σοβαρό λόγο. Και άρχισε να κλαίει και αυτή, η μαμά. Χωρίς όμως να γνωρίζει τι έχει προηγηθεί, τι έχει συμβεί και η αδερφή μου κλαίει. Και της λέω, εσύ γιατί κλαις? Και τη βλέπω με μεγάλο ζόρι και με μεγάλη δυσκολία να προσπαθεί να μου πει, και μου το είπε τελικά, ότι κλαίει το παιδί μου, εγώ δεν θα κλάψω. Οπότε εκεί μπορεί να χάνονται πυρηνικά στοιχεία της ταυτότητας, αλλά σε ό,τι αφορά το συναίσθημά τους και το πόσο εύκολα αφουγκράζονται λεπτά πράγματα στην ατμόσφαιρα, είναι τρομερά συγκλονιστικό. Το πόσο ξεχνάει ότι είσαι το παιδί της, αλλά νιώθει ότι είσαι το παιδί της. Η μητέρα σου έφτασε σε σημείο να μην αναγνωρίζει πρόσωπα? Όχι ότι αυτό παίζει κάποιο ρόλο, είναι ένα σοκαριστικό γεγονός του Αλτσχάιμερ, το οποίο το ακούει ο κόσμος έξω και σοκάρεται, αλλά είναι ένα πολύ μικρό κομμάτι ουσιαστικά αυτής της ασθένειας. Ναι, είναι το λιγότερο. Έτσι ακριβώς. Μας ξέχασε ως όνομα. Όταν δηλαδή η γιατρός της τη ρώτησε, Ερμιόνι, τα κορίτσια εδώ ποια είναι? Είπε, τα κορίτσια μου. Έκανε τέλος και κάποιες επαναλαμβανόμενες φράσεις, πατούσε πάνω σε αυτό που μόλις άκουγε για να σου δώσει την απάντηση που πίστευε ότι θέλεις. Και είπε, τα κορίτσια μου. Ναι, ποια είναι αυτά? Τα κορίτσια μου, είπε δεύτερη φορά. Πώς τα λένε τα κορίτσια σου? Και εκεί δεν μας αναγνώρισε, δεν μπόρεσε να ανακαλέσει τα ονόματά μας. Εντάξει, είναι σκληρό και αυτό. Είναι σκληρό, βέβαια. Πολύ σκληρό. Είναι σκληρό.
Αυτό ήταν η πιο σοκαριστική στιγμή έτσι, σε όλη τη διαδρομή αυτή με τη μητέρα σου, με την ασθένεια, ή είχες κάποια άλλη που θυμάσαι πολύ που σε... Όχι, εγώ μία στιγμή κατέρευσα μες στα χρόνια. Νοσηλεύεται, κάνει σχήμα και έπρεπε να μείνει 8 ώρες για να το πάρει σε συγκεκριμένη ποσότητα και ροή. Και κάποια στιγμή έχει περάσει η γιατρός της και βγαίνω να τη ρωτήσω αν όλο αυτό στο οποίο την υποβάλλουμε αξίζει τον κόπο ή αν θα πρέπει σαν οικογένεια να πάρουμε απόφαση ότι ξέρεις κάτι, εφόσον υπάρχει ένα ιατρείο πόνου, ας μην την ταλαιπωρήσουμε άλλο με χημειοθεραπείες, να κάνουμε ένα ταξίδι στη Ρωσία που πάντοτε ήθελε σαν οικογένεια και μετά με το ιατρείο πόνου να διαχειριστούμε το τέλος. Μέχρι να κάνω εγώ αυτή την κουβέντα με τη γιατρό, γύρισα στο θάλαμο και η μαμά είχε λοκάρει στον τοίχο. Δηλαδή, άλλη μαμά άφησα στο 5 λεπτό και άλλη γύρισα και βρήκα. Και είχε λοκάρει στον τοίχο, με τα χέρια της στον αέρα, ψάχνοντας κάτι κάπου να πιάσει, χωρίς να μιλάει όμως, χωρίς να αντιδράει, με ένα κενό βλέμμα. Και ήταν η πρώτη φορά που εγώ θα μπόρεσα να την κάνω επαναφορά. Δηλαδή, μπορεί να βγαίναμε για περπάτημα και στο τραπέζι δεν συζητούσαμε, τέλος πάντων, να την απασχολούσα κάπως εγώ στο τραπέζι εκείνη την ώρα που πήραμε τον καφέ μας και να χανόταν λίγο το βλέμμα της. Αλλά πάντα με έναν τρόπο και κυρίως με ένα άγγιγμα, δηλαδή κρατώντας της λίγο το χέρι και πιέζοντάς το, πάντα κατάφερα να της κάνω μια επαναφορά. Εκεί ήταν η πρώτη και η τελευταία φορά που εγώ δεν κατάφερα να κάνω επαναφορά, τόσο που ζήτησα βοήθεια με κλάματα από τους υπόλοιπους στο θάλαμο συνοδός ασθενών. Χτύπησα, θυμάμαι, σε μια κατάσταση πανικού το κομβείο να έρθει η νοσηλεύτρια. Και νομίζαμε ότι απλά είχε κάνει μετάσταση ο καρκίνος στον εγκέφαλο. Δεν ήταν αυτό τελικά, απλώς είχε λοκάρει. Ήταν ένα ακόμα στάδιο της ασθένειας. Και γύρισα στο σπίτι, θυμάμαι, κατέρευσα στην καρέκλα με κλάματα. Ήταν η μόνη στιγμή που έκλαιγα στη διάρκεια ασθένειας της μητέρας μου, νιώθοντας ενοχές και πιστεύοντας ότι έχει ακούσει αυτά τα οποία συζήτησα εγώ στο κατόφλι της πόρτας με τη γιατρό της. Είναι κάτι το οποίο δεν μου βγαίνει από το μυαλό ακόμα και τώρα. Και νιώθω ακόμα και τώρα ότι μπορεί δυνητικά να την είχα φέρει εγώ σε αυτή την κατάσταση. Βέβαια, εκλογικεύοντάς το, δεν μπορεί να συνέβη κάτι τέτοιο, γιατί αφενός υπήρχε μια απόσταση, αφετέρου μιλούσα χαμηλόφωνα καθότι νοσοκομείο. Η μητέρα μου δεν αποκωδικοποιούσε σύνθετα γλωσσικά σχήματα. Δηλαδή, ότι της έλεγες πιάσε το ποτήρι και δεν ήξερε να το κάνει. Όχι τώρα να κάνει keep up μια κουβέντα μεταξύ δύο ανθρώπων. Αλλά ήταν το πιο μεγάλο, ο πιο μεγάλος κλονισμός που βίωσα εγώ σε αυτή την πορεία. Μεγαλύτερος και από τον ίδιο του το θάνατο. Υπήρχαν και άλλες στιγμές τέτοιες που νομίζεις ότι δεν μπορούσες να τα απεξέλθεις στην όλη... Έστω και εσωτερικά δικά σου θέματα. Ναι, άλλη μία που έχουμε και τη διάγνωση του CA στομάχου, καρκίνο στομάχου. Ξεκινάει σχήματα, πηγαίνει στην ογκολογική με τον μπαμπά. Προφανώς το επάγγελμά της κάπως την ενεργοποιεί και καταλαβαίνει ότι γύρω της όλοι οι ασθενείς είναι ογκολογικοί ασθενείς. Και έρχεται και η στιγμή να αποφασίσουμε αν θα μπει χειρουργείο. Και της λέμε, ξέρεις κάτι, θα χρειαστεί να μπει και χειρουργείο, δεν είναι κάτι. Ανακλαστικά μου είπε μάλιστα, έχω καρκίνο. Δεν ρώτησε, μου είπε, έχω καρκίνο. Της λέω, δεν έχεις καρκίνο, όμως έχεις μια πληγή, λέω, πολύ μεγάλη στο στομάχι σου, την οποία θα πρέπει να τη φροντίσουμε, να τη χειρουργήσουμε, να την θεραπεύσουμε, για να μην γίνει καρκίνος. Και θυμάμαι με πόση αγωνία με κοιτούσε και πόσο ανακούφιση ένιωσε, το είδα στο βλέμμα της αυτό το πράγμα, που εκείνη την ώρα της είπε ότι δεν έχεις καρκίνο, που αργότερα με έκανε να νιώσω ενοχές. Δηλαδή της είπα ψέματα και εμπιστεύτηκε ένα ψέμα μου, ας πούμε, για να την κρατήσω ήρεμη και χωρίς να χρειαστεί να την ταράξω για μία ώρα και μετά θα το ξεχνούσε πάλι. Αλλά δεν θα το ξεχνούσε, θα έμενε στον ψυχισμό της με έναν τρόπο αυτός ο κλονισμός που θα της είχα προκαλέσει. Αυτό είναι κάτι επίσης που το κουβαλάω ως τύψεις. Το ότι της είπα ψέματα και είδα αυτή την εμπιστοσύνη στα μάτια της, αυτή την ανακούφιση. Δηλαδή, αυτό περισσότερο έχω και τώρα που στο λέω, αυτή την ανακούφιση έχω στο βλέμμα της. Δεν μπορώ να το περιγράψω πώς είναι, δεν μπορώ να σου πω αν η κόρη της είχε μια διαστολή ή... Ήταν κάτι το οποίο εισέπραξα πολύ έντονα όμως.
Πράγμα που οι ειδικοί λένε ότι αυτή είναι η αντιμετώπιση που πρέπει να έχεις. Ναι. Να μην τους χαλάς τον ψυχισμό για κάτι που μετά από λίγο μπορεί να ξεχάσουν. Δηλαδή, είναι προτιμότερο να τους κρατάς σε μια ψυχική ηρεμία λέγοντας τους πράγματα που δεν ισχύουν, παρά να τους ταράζεις για κάτι που ούτως ή άλλως σε λίγο θα έχουν αργότερα ξεχάσει. Το ξέρω. Απλώς εκείνη τη στιγμή, σε αυτή τη φάση, δεν μπορείς να το δεις έτσι. Αν όμως εγώ είχα μπει σε ένα κύκλο συνεδριών και υποστήριξης από έναν ψυχολόγο ή έναν ψυχοθεραπευτή, νομίζω ότι θα μπορούσα να το δω έτσι τότε. Το είδα εκ των υστέρων, βέβαια, έτσι. Αλλά υπάρχει ένα τραύμα μέσα σου που υπάρχει εκεί. Λοιπόν, μιας και μίλησες για υποστηρικτικούς μηχανισμούς, εσείς απευθυνθήκατε, είχατε κάποια βοήθεια εκτός από τη βοήθεια που ο πατέρας σου, η αδερφή σου? Όχι, δεν είχαμε. Γιατί δεν είχαμε? Γιατί από τα 6 αδέρφια της μητέρας μου, πέραν του ότι όλοι ήταν εκτός της πόλης των Ιωαννίνων, άλλες 2 αδερφές νοσούσαν με Αλτσχάιμερ. Δηλαδή, είμαστε η μητέρα μου και άλλες 2-3, στο σύνολο των 6, ένα 50% Αλτσχάιμερ στην οικογένεια. Με ό,τι αυτό μπορεί να συνεπάγεται για εμάς, ενώ απογόνους. Δεν είχαμε. Εγώ προσωπικά όμως είχα ένα πολύ δυνατό υποστηρικτικό πλαίσιο από τους φίλους μου. Σε ό,τι χρειάστηκα δηλαδή, ανά πάσα ώρα και στιγμή, και πρακτικά και σε επίπεδο κατανόησης. Ο κύριος που φύλαγε τη μητέρα σου ήταν ο πατέρας σου, Ο κύριος φροντιστής ήταν ο μπαμπάς, ναι. Όταν ξεπέρασε το στάδιο της άρνησης, δεσμεύτηκε απόλυτα στην καθημερινή της φροντίδα. Πέρασε και εκείνος ένα διάστημα που η μαμά ήταν κάπως λειτουργική, μπορούσε να μείνει λίγες ώρες μόνη της στο σπίτι. Και εκεί το κομμάτι της φροντίδας και της παρέας, περισσότερο για λόγους ασφαλείας, το είχε αναλάβει η αδερφή μου, η οποία μένει στη μονοκατοικία στο πάνω κάτω. Αλλά και εκείνη είχε να φροντίσει επίσης αντίστοιχα εξίσου το δικό της παιδί. Και κάποια στιγμή ο πατέρας μου αναγκάστηκε να σταματήσει τις μικροαφορμές. Βγαίνω, πάω στο χωριό για το κτήμα, βγαίνω λίγο, κάτι ξέχασα. Αναγκάστηκε λοιπόν να τα αφήσει αυτά στην άκρη, γιατί η ίδια η μαμά του το επέβαλε. Έφτασε σε ένα σημείο πια να αντιδράει σε οποιαδήποτε άλλη παρουσία, επειδή αναγνώριζε στο πρόσωπό του τον ένα και μοναδικό φροντιστή, και ζητούσε επίμονα με φωνές και κραυγές και κλάματα και νεύρα τον μπαμπά. Με το που ερχότανε, σαν παρουσία και μόνο, ηρεμούσαν όλα. Άπαξ και έφευγε, δεν την έκανες καλά με τίποτα. Με τίποτα όμως. Δεν μπορούσες να το διαχειριστείς αυτό το πράγμα, γιατί αποσυνδεόταν πολύ εύκολα από εμάς. Δηλαδή, ήμασταν ξένες αναστιγμές για εκείνη μέσα στο σπίτι. Όπως επίσης, το σπίτι δεν το βίωνε, δεν το αναγνώριζε ως σπίτι της. Εγώ, ας πούμε, έχω πολύ καλά στα αυτιά μου αυτή τη στιγμή να φωνάζει και να χτυπάει την πόρτα, να θέλει να βγει. Αφήστε με να πάω σπίτι, να πάω στο χωριό στη Λάρισα. Δηλαδή, το σπίτι της ήταν οι παιδικές της μνήμες. Δεν ήταν αυτό το οποίο είχε κάνει την οικογένειά της, που περάσαμε τις δυσκολίες μας, τα γενέθλιά μας, τα οικογενειακά μας τραπέζια, ξέρεις, ό,τι μπορεί να έχει μια οικογένεια. Και αυτό επίσης μου έκανε μεγάλη εντύπωση. Πώς οι παιδικές μνήμες ήταν τόσο βαθιά μέσα της ριζωμένες, που αυτές αναγνώριζε ως σπίτι. Δηλαδή, μιλούσε για τα παιδικά της χρόνια και ήθελε να γυρίσει εκεί. Εκεί, στο χωριό, με την Ελένη, να φτιάξουν από τα πανιά κούκλες και μπάλες. Ήταν αυτό στο οποίο ήθελε να γυρίσει. Επίσης συγκλονιστικό, σαν βίωμα για μένα. Στην οικογένεια μέσα είχε προκαλέσει συγκρούσεις όλη αυτή η κατάσταση μεταξύ των μελών, δηλαδή, τον πατέρα σου, την αδερφή σου, γιατί
και όλου του στρες και όλης της δυσκολίας, μέσα σε όλη αυτή την κατάσταση πρέπει να πάρθουν και αποφάσεις που πολλές φορές Ναι. είναι διαφορετικές στον καθέναν. Ναι. Και ο καθένας θέλει να ακολουθήσει το δικό του δρόμο σε μια τόσο σοβαρή κατάσταση. Ναι. Είχατε τέτοια εσείς? Υπήρξαν διαστήματα που πήγε να χαθεί λίγο η ισορροπία, όμως το διαχειριστήκαμε αρκετά καλά. Στα μεγάλα κρίσιμα, που έπρεπε να πάρθουν σοβαρές αποφάσεις για το αν θα συνεχίσει ή όχι τα σχήματα χημειοθεραπείας, αν θα την πάμε σε κάποιο κέντρο ή δεν θα την πάμε. Εκεί πέρα εγώ βίωσα λίγο τη σύγκρουση με τον πατέρα μου, γιατί είχαμε μια πολύ διαφορετική αντίληψη στην αντιμετώπιση του πράγματος. Δηλαδή, αν για εμένα το ιδανικό θα ήταν να υπάρχει αυτό το πρόγραμμα παρηγορητικής φροντίδας, που υπάρχει και στην Αμερική, αν για μένα υπήρχε στην Ελλάδα, αυτό ήταν μονόδρομος. Και δυστυχώς δεν υπήρχε και κάποιο κέντρο ημέρα στην πόλη μας τότε, να μπορέσουμε και να την απασχολήσουμε λίγο, εργοθεραπευτικά, λογοθεραπευτικά, γιατί εντάξει, και αυτό έχει ένα κόστος αν το κάνεις σε ένα ιδιωτικό επίπεδο. Την πας σε ένα ιδιωτικό κέντρο ή φέρεις τον λογοθεραπευτή και τον εργοθεραπευτή σπίτι. Οπότε, αφού δεν υπήρχε και αυτό το κέντρο, προσπαθούσα να βρω τρόπους να τον αποφορτήσω. Αλλά ήταν τέτοια η αίσθηση του καθήκοντος που είχε ο πατέρας μου απέναντι στη μητέρα μου, στο πόσο υπεύθυνος ήταν για τη φροντίδα της και με όλη την αγάπη και την τρυφερότητα που της είχε, που δεν χωρούσε συζήτηση. Και αυτό ναι, έφερνε τη ρήξη μεταξύ μας. Οπότε είπα ότι εντάξει, αφού το αναλαμβάνεις απόλυτα, μην περιμένεις κάτι από εμένα μετά όμως. Δηλαδή, είμαι εδώ να βοηθήσω, αλλά να βοηθήσω όταν και οι δύο είμαστε σε μια κοινή γραμμή. Αφού λοιπόν το παίρνεις επό σου, πάρ' το εξ ολοκλήρου. Και εκεί έβαλα εγώ δηλαδή το όριό μου. Και για θέμα αυτοπροστασίας, γιατί όλο αυτό καταλήγει να είναι μια μαύρη τρύπα. Σε ρουφάει, δεν είναι, το ξέρουμε πολύ καλά αυτό. Ο πατέρας σου που ήταν ο κύριος φροντιστής, μπόρεσε να εξισορροπήσει τις ευθύνες της φροντίδας της μητέρας σου με την προσωπική του ζωή, να έχει χρόνο. Ξέρεις, γιατί προσπαθούμε να κάνουμε τη ζωή εύκολη ενός ανθρώπου που έχει αυτή την ασθένεια, αλλά μπαίνουμε τόσο πολύ μέσα που σε κάποια φάση σκεφτόμαστε ότι πρέπει να κάνουμε και τη δική μας τη ζωή λίγο εύκολη για να μπορούμε να συνεχίσουμε μπορούμε να τα απεξέλθουμε σε αυτή την κατάσταση. Ναι, γιατί νοσεί ένας μες στην οικογένεια. Δεν γίνεται όλοι γύρω από αυτό να αρρωστήσουμε, αλλά είναι τέτοια η φύση της ασθένειας από ένα σημείο και μετά, που αν πραγματικά δεν έχεις μια υποστηρικτική δομή ή τη δυνατότητα να πληρώσεις έναν άνθρωπο, που παρένθεση, ποιον άνθρωπο, πολύ δύσκολα θα βρεις έναν άνθρωπο που θα μπορεί να σου διαθέσει το 8ωρο του σε αυτό το πλαίσιο. Είναι λοιπόν η φύση της ασθένειας που σε αναγκάζει να αποκοπείς από όλα και να απομονωθείς. Δηλαδή, νιώθω τυχερή που ο πατέρας μου εκείνο το διάστημα ήταν απλά συνταξιούχος. Δεν ξέρω αν ήταν στην υπηρεσία, πώς θα τα βολεύαμε με τις κυλιόμενες βάρδιες του, ας πούμε. Αλλά ξέρω ότι αποκόπηκε τις δραστηριότητές του, έχασε όλα του τα μελίσια, γιατί δεν τους έδειχνε τη φροντίδα που έπρεπε να τους δείξει. Απομονώθηκε από τους φίλους του, δεν έβγαινε έξω να πιει έναν καφέ, με αποτέλεσμα αυτό να έχει και για εκείνον ένα ψυχικό κόστος. Αλλά ταυτοχρόνως με αυτή την αίσθηση του καθήκοντος που είχε, και εκεί κάπως ένιωθε ανακούφιση ότι κάνω αυτά που μπορώ και το καλύτερο δυνατό για τον άνθρωπό μου. Έπαιρνε μια πληρότητα από αυτό το πράγμα. Σκέψου στο βαθμό που εγώ ανησύχησα τόσο πολύ, όπου επισκέφτηκα έναν ψυχίατρο για τον πατέρα μου και του είπα: ωραία, έχεις έναν τέτοιον άνθρωπο με αυτή την αίσθηση του καθήκοντος. Πολύ επάνω στη μαμά. Απόλυτα, πηγαία, καθαρά. Όταν χαθεί η μαμά, τι θα συμβεί με αυτόν τον άνθρωπο? Δηλαδή, είχα αρχίσει να ανησυχώ για το μετά του πατέρα μου, πόσο και αν θα κρασάρει. Και μου είπε αυτό ο ψυχίατρος, ότι ναι, συνήθως σε αυτούς τους ανθρώπους, επειδή όλη τους η ζωή νοηματοδοτείται από τη φροντίδα που δίνουν στον άνθρωπό τους, όταν χαθεί αυτό, επειδή στην πορεία έχουν χάσει και εκείνοι τον εαυτό τους, κάπου τους ξεχάσανε, εκεί μου λέει καταραίουν και κάνουν σοβαρά καταθλιπτικά επεισόδια. Δεν το έχουμε περάσει αυτό, γιατί ο πατέρας μου έκανε εύκολα keep up στις δραστηριότητές του. Του είχαν λείψει πολύ, οπότε μπήκε ξανά γρήγορα, έκανε την επαναφορά. Αλλά είναι πράγματα τα οποία, ξέρεις, παίζουν σε πάρα πολλά επίπεδα. Δεν είναι μόνο η μαμά. Είναι ο μπαμπάς, η αδερφή, εγώ. Και όλα πρέπει κάπως να εξισορροπηθούν σε ένα επίπεδο προβλεψιμότητας. Αν κάποια είναι η λέξη που χαρακτηρίζει όλη αυτή τη συνθήκη, είναι η προβλεψιμότητα. Το αύριο. Πώς θα έρθει αυτό το αύριο. Πώς θα το διαχειριστώ, ας πούμε. Γιατί το τώρα είναι τώρα. Είναι αυτό που συμβαίνει τώρα. Και αυτό που συμβαίνει τώρα επηρεάζει το αύριο.
Κοιτάζοντας πίσω, ποια νομίζεις ότι είναι μερικά από τα σημαντικά μαθήματα ή τα καλά που πήρες σε αυτή την κατάσταση? Γιατί από κάθε καλό, εγώ το έχω ξαναπεί ότι από κάθε κακό μάλλον βγαίνουν και καλά πράγματα πάντα. Δεν κακό να μιλήσει καλού, Ξέρεις τι, επειδή υπήρχε κάπως έντονα και κάπως γρήγορα αυτή η αντιστροφή των ρόλων, δηλαδή εγώ την έβγαζα για περπάτημα τη μαμά, όπως με έβγαζε εκείνη κάποτε στην παιδική χαρά, εγώ την έβγαζα να την κεράσω μια πορτοκαλάδα, έναν καφέ. Εγώ επανασυνδέθηκα με το συναίσθημά μου απέναντί της. Γιατί μέσα στα χρόνια, ξέρεις, δεν ξέρω, αυτή η γενιά της μητέρας μου και του πατέρα μου ίσως, δεν είχε μάθει ενώ ήξερε να αγαπάει σε ένα πολύ πρακτικό επίπεδο, σε ένα βαθιά συναισθηματικό επίπεδο, δεν ήξερε να το δείχνει. Οπότε δεν σε αγκάλιαζαν, δεν σε άγγιζαν, δεν σου μιλούσαν τρυφερά, δεν σου λέγαν παραμύθια, δεν σου λέγανε «σ' αγαπάω». Όλα κάπως εννοούνταν με έναν πολύ πρακτικό τρόπο, αφού σου έχουμε λύσει το κομμάτι της στέγασης, της σύντησης, της ένδυσης κτλ. Οπότε λοιπόν σε αυτή την αντιστροφή των ρόλων, επειδή ήταν πολύ δική μου μεγάλη ανάγκη να έρθω σε επαφή με το συναίσθημά μου, κατάφερα να βιώσω πολύ τρυφερές στιγμές με τη μητέρα μου, αγγίζοντάς την, όχι τόσο εργαλειακά και εγωιστικά για εμένα, όσο περισσότερο για να της απαλύνω τον πόνο. Και αν κάτι μου μένει, είναι ότι αυτός ο ψυχικός πόνος και η φοβία που νιώθει ένας τέτοιος ασθενής, γιατί νιώθει ότι απλά, ξέρεις, είναι ένας κοσμοναύτης στο αχανές διάστημα, χωρίς να έχει αίσθηση προσανατολισμού, πού πηγαίνει, αν θα φτάσει, πότε θα φτάσει, αν θα κρημνιστεί. Και τους δημιουργεί φόβο και ανασφάλεια αυτό το άγνωστο. Οπότε στην προσπάθειά μου εγώ να της ανακουφίσω αυτό το φόβο και την ανασφάλεια, την έπιανα πολύ τη μαμά και την αγκάλιαζα πάρα πολύ. Τόσο που όταν την βάλαμε σε καταστολή, στα τελευταία στάδια του καρκίνου για να μην πονάει και είχε μικρές αναλαμπές, πήγαινε και της μιλούσα και κάποια στιγμή της είπα «σε αγαπάω». Και άνοιξε τα μάτια και μου λέει «κι εγώ». Δεν το ξεχάσω ποτέ αυτό. Μου είπε «κι εγώ». Έκλεισε πάλι τα ματάκια της και μπήκε στην καταστολή της. Αλλά θέλω να σου πω, είναι κάποια κέντρα μέσα μας που ενεργοποιούνται πολύ βαθιά και μέχρι την ίστατη στιγμή δεν φεύγει αυτό το πράγμα. Εγώ δηλαδή χάρηκα πολύ τη μητέρα μου. Δεν τη χάρηκα ίσως ως παιδί ή δεν μπορώ να θυμηθώ αν τη χάρηκα τόσο ως παιδί. Ξέρετε, γιατί υπάρχει μια συμβατικότητα στη σχέση. Όσο τη χάρηκα όταν έγινε εκείνη το παιδί για μένα. Και με ένα πιο διαφορετικό και πιο συναισθηματικό τρόπο. Ναι, βαθιά συναισθηματικό τρόπο όμως. Κάτι το οποίο σαν να είχαμε χαθεί μες στα χρόνια, αλλά με έναν τρόπο δεν είχαμε πραγματικά χαθεί και μας ξαναβρήκαμε σε αυτά τα πεδία της τρυφερότητας και της αγάπης και της δοτικότητας μέσα στη δυσκολία της ασθένειας. Δηλαδή, είναι κρίμα να μην το έχουμε αυτό σε ένα επίπεδο καθημερινότητας με τους ανθρώπους και να πρέπει να τα ανακαλέσουμε όλα ή να τα ξαναδομήσουμε στη δυσκολία, ξέρεις, με την εκπνοή του χρόνου. Επειδή θα σφυρίξει, δεν μπορείς, στις παρατάσεις παίζουμε. Να κερδίσουμε τον χρόνο, ας πούμε. Ναι, αν κάτι μου μένει είναι αυτό, δηλαδή ζήσε το τώρα, άγγιξε, αγάπα, κοίτα με ζεστασιά, με καλοσύνη. Τους ανθρώπους. Δεν υπάρχει το αύριο. Δεν υπάρχει αύριο. Είναι μόνο το τώρα. Υπάρχει κάτι άλλο που θα ήθελες να μοιραστείς με άλλους που μπορεί να βιώνουν παρόμοια εμπειρία? Συμβαίνει να σε ματαιώνουν πολύ συχνά οι άνθρωποι με Alzheimer. Και να προσπαθείς, ας πούμε, να τους ενεργοποιείς για να τους κρατήσεις σε ένα στοιχειώδες επίπεδο νοητικής λειτουργίας, για να μην χάσουν οι βασικές δεξιότητες, αλλά να μην τα καταφέρνεις. Εμένα αυτό που με βοήθησε πάρα πολύ και το έκανα σε ένα πλαίσιο βγαίνουμε, περπατάμε, καταλήγουμε να σε κεράσω έναν καφέ που έλεγα πριν, γιατί είναι μια κοινωνική σύμβαση εκείνη την ώρα που δεν πρέπει. Κάτι θα μπορούσες να πεις δυνητικά με έναν άνθρωπο που βρίσκεσαι για καφέ στο ίδιο τραπέζι, μοιράζεστε ένα τραπέζι. Η μητέρα μου δεν μπορούσε να ακολουθήσει κανένα θέμα προς συζήτηση. Αυτό που μου έλυσε τα χέρια και με κράτησε στο να θέλω να επαναλαμβάνω αυτή τη συνήθεια μαζί της, είναι το χιούμορ. Δηλαδή, εγώ στο τραπέζι έκανα μαζί της πλάκα, χιούμορ, παιδικό, τελείως παιδικό όμως, γιατί γελούσε με όλη της την καρδιά και ένιωθα ότι αποσυμπιέζεται εκείνη την ώρα, πράγμα που βοηθούσε και εμένα, δηλαδή έπαιρνε και το δικό μου άγχος. Οπότε, αν κάτι έχω να πω είναι πραγματικά επιστρατεύστε
όποια δεξιότητα, χιούμορ, πλάκας, διάθεσης έχετε, γιατί τους βοηθάει πάρα πολύ, εκτονώνει πολύ το άγχος τους και την αμηχανία τους. Όταν πραγματικά δεν μπορούν όμως να αρθρώσουν λόγο και να κάνουν ένα στοιχειώδες επίπεδο διάλογο για τα καθημερινά. Τι θα φάμε μετά, τι θέλεις να κάνουμε μετά. Δεν υπήρχε αυτό. Υπήρχε όμως η πλάκα και το χιούμορ. Και έτσι για κλείσιμο, πώς θα ήθελες να θυμούνται τη μητέρα σου? Θα ήθελα να τη θυμούνται σαν αχνηστό κυριακάτικο καφέ. Αυτό.